Ναι. Γεια σας, Θάνος και Hacker εδώ. Και παίζουμε πάλι PS9 Part 3 με special guest για να πάρουμε εκδίκηση. Σωστά, αλλά πάλι δεν νομίζω να πάρουμε. Θα φάμε πάλι 5 γκολ. 3 είχαμε φάει στο προηγούμενο. 3! 3! Εξαιτίας μου, σωστά. Δεν βάλατε διπλό, βάλτε διπλό. Πατήστε πίσω. Πλάκα μας κάνεις διπλό. Ναι, έλα. Διπλό. Άντε. Εναντίον, όχι. Στην ίδια ομάδα. Στην ίδια ομάδα. Ναι. Στην ίδια. Λοιπόν, Ρεάλ Μαδρίτης. Real Madrid εναντίον Μπαρσελόνα. Barcelona. Όπως πάντα. Εσείς είστε οι άσπροι, εντάξει. Είστε μαζί. Σπεσιαλ. Λοιπόν, κοίτα τώρα να σας τα εξηγήσω. Θέλει πολύ Με ωραία. το χ δίνεις πάσα, με αυτό... Όχι, top φοράς. player που έχω να στήσουμε. Εδώ. Κάτσε Με λίγο. αυτό δίνεις πάσα, με αυτό κάνεις shoot και νομίζω με αυτό κάνεις γκολ. Αυτά, μόνο αυτά είναι. Τίποτα άλλο. Με το χ δίνεις πάσα και με το τετράγωνο shoot. Αυτό. Είναι αυτό ρε. Όχι για αυτό. Βλέπει. Βλέπει. Είναι για να δεις πόσο μπαταρία έχεις. Να, εδώ τα λέει, κοίτα. Ναι, προπάνω. Ναι, με το χ φυσικά. Όλοι πάνε. Με το χ δίνεις πάσα και με το τετράγωνο... Βράσου, με όλα αυτά πρέπει να ξέρεις. Αυτό έμαθα από τώρα, έπρεπε. Με αυτό τρέχει. Απλώς τρέχεις με το αριστερό αυτό. Αυτά δεν χρειάζεται. Camp No. No. Τι είναι αυτό. Το γήπεδο της Μπαρσελόνας. Γιόλα Λαΐου! Λοιπόν, ξεκινάτε. Φέρε την μπάλα ρε. Πόσε πάσα ρε βλάκα. Είστε όλοι οι παίκτες. Όχι! Μην το πάτε. Ποιος είναι αυτό? Αυτός. Δώσε χ. Πάτα χ. Καλό είναι. Δεν πειράζει και αυτό καλό είναι. αυτό καλό. Εγώ κοιτούσα έναν άλλο. Δεν πειράζει. Ποιος είναι αυτό? Εσύ είσαι ο παίκτης που έχει από πάνω κόκκινο. Είσαι το 2. Το νούμερο 2. Ο παίκτης που έχει από πάνω νούμερο 2. Να, αυτός εδώ είσαι. Μπροστά. Με το νούμερο 2. Όχι! Δώσε πάσα. Δώσε ρε Δώσε πάσα. πάσα. Εκεί. Μου φύγεις να βάζεις από το κόλ. Απ' την άλλη μεριά το τέρμα σας. Δεν πειράζει. Δώσε πάσα. Μπράβο. Ή πέτα την, μπράβο. Αν και δεν είναι μόνο αυτό. Πάτε. Κάνε και φάουλ. Αυτός είναι ο Χρήστος. Εσύ είσαι εκείνος ο πάνω. Ναι, ευχαριστώ που είπες το όνομά μου. Σε γλυφάρω. Α, ο Hacker, συγγνώμη, ο Hacker. Όχι! Εντάξει. Μπράβο Παναγιώτη. Ναι, τι έκανα. Έδωσες καλή πάσα. Φέρε πάσα. Ρε με το χείλη πάσα, αλλά και αυτό καλό ήταν. Καλό ήταν. Δεν πήρα. Φάουλ! Έλα από εδώ, φάουλ! Με το χείλη δίνεις πάσα, εντάξει. Με το χ. Και αυτό καλό είναι. Μπράβο. Και με το τετράγωνο καλό είναι. Το τετράγωνο καλό είναι. Τέλεια. Έλα. Ναι, καλό. Πάρα πολύ καλός είσαι. Πατήστε στα. 0-0. Πάλι καλά, τα κρατήσαμε. Στο top player που το ήθελες εσύ την προηγούμενη φορά. Στο master. Χι. Μπράβο! Πάρα πολύ καλός. Εσύ είσαι. Όχι offside, όχι. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες του ποδόσφαιρου. Όταν Το ο... ψάτι είναι χαζό πράγμα. Ναι, μακάρι να μην υπήρχε. Δεν το ξέρω. Δηλαδή πως... Ναι, λοιπόν... Πετάμε τα πούτια του μέσα! Κύριε Λακέ! Όχι. Του έκανα πέναλτι! Αν είναι... Πήρε και κόκκινη, τουλάχιστον. Ναι, εγώ
Τα έχω αποσύρει. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εσύ είσαι Χριστό. Όχι! Sorry, sorry. Sorry. Είμαστε 1-0. Δώσε πάσα! Δεν πειράζει. Δώσε Χρήστο πάσα. Δεν τα δώσω ρε. Δεν νομίζω ότι τα καταφέρεις. Πίσω. Δώσε πίσω. Αν και να έδινες στο είπα να δώσεις. Πάσα! Κράτα την λίγο. Μην πας κατά. Πάσα! Μπράβο! Όχι. What the fuck! Δεν πειράζει. Χάρη είναι το ένα, εγώ να σας δώσω. Πάσα! Και το ένα βλέπω είναι πάρα πολύ καλό. Και το ένα είναι πάρα πολύ καλό. Και το έχουμε και στο πιο εύκολο. Όχι, είναι το... Μεσαίο, το μεσαίο. Άστε το σκέτο. Φάουλ! Τι φάουλ ρε! Φάουλ, είμαι ο διαιτητής. Έκανε Εγώ φάουλ. φάω θα κάνω. Φυσικά. Όχι εννοώ. Όχι! Όχι και δεύτερο, να μην τρώγαμε και δεύτερο. Ναι, εγώ είμαι τερματοφύλακας. Εσύ είμαι καλός τερματοφύλακας. Τι να μου πεις! Τι να μου πεις! Λοιπόν, πάνε και εσύ πάνω από μπροστά. Όχι, θα το φάμε. Όχι ρε! Άντε, 2-0, δεν Δεν πειράζει. πειράζει ρε! Δεν πειράζει. Για καλό είναι. Πόσα πάρτι θα κάνω! Πάσα! Αυτό πρέπει να είναι το τελευταίο. Ή μπορεί και ένα ακόμα. Ή μπορεί και 5 ακόμα. Ή μπορεί και 10. Ή μπορεί να το κάνουμε και σειρά. Αν και λίγο δύσκολο, γιατί δεν είναι σειρά αυτό. Πάσα! Μπράβο. Τερματοφύλακας δεν πειράζει. Δώσε πάσα. Γιατί! Ρε! Παίζεις με τερματοφύλακα. Πάσα! Πρέπει να κόρναρει κάποιος. Δεν έχουμε αμάξι. Άντε ρε! Μη φοβάστε κανένα δεν ήταν. Είναι φοβεστέ. Πάσα! Κάνε και εσύ Παναγιώτη ένα σουτ. Δώσε να κάνεις σουτ. Πάσα! Δώσε πάντο, Έτσι το καλό μου πες. πάντο στο τέτοιο και δώσε πάσα για να κάνεις σουτ. Όχι, μπράβο σου! Διώξ' το! Έτσι μπράβο! Πάσα! Έτσι μπράβο! Τρέχα. Πάσα! Μπράβο. Συγγραμμίσαμε για το πράγμα. Όχι! Μαλάκας μου το καγιάζεις! Γρήγορα! Όχι ρε! Τον έξω κάτω μες. Δεν πειράζει. Το βγαλάν. Εμείς. Αυτή είναι. Εγώ με το 1, ο hacker είναι το 1. Ο Χάτζερ είναι το ένα. Ο special guest είναι το 2. Special guest. Όχι ρε! Μη βγάζω Ναι, τερματοφύλακα. εσύ. Μη βγάζεις τερματο. Καλό στο τερματοφύλακα. Παναγιώτη. Στο δικό μου το Παναγιώτη, πρέπει να... What the fuck! Πρέπει να κάνετε... Βάζω ξανά. Πρέπει να κάνετε... Όχι, μη βγάζεις τώρα να το φας. Offside. Φάτη, μαύρε. Τόσους παίκτες είχε. Πάσα! Τόσους παίκτες είχε. Τετράγωνο! Ω, στρόγγυλο. Μπράβο. Εγώ είμαι. Ναι. Όχι, Χρήστο, τώρα θα ξέρεις. Ναι, ευχαριστώ που με λες. Δεν με λες hacker. Χάκερ! Όλο το ξεχνάω. Και αυτό που γλιστράς, πώς το κάνεις? Άντε, άλλο ένα έχουμε. Θες να παίξεις φάνα? Ναι, ρε, θα είναι. Πες, εγώ. Σίγουρα. Δεν θέλει να παίξεις. Αρχιέται το ποδόσφαιρο. Πάμε για φόρμουλα μετά. Είναι βαρετό το ποδόσφαιρο. Θες να παίξεις με τα φόρμουλα. Βασικά Άντε. ήθελα να πάρω το Need for Speed, αλλά δεν το βρήκα. Το undercover. Έλα ρε. Το undercover. Το έχω. Το PlayStation 2. Ναι, στο Βόσο. Όχι. Δεν ζεις με το έχεις.
Αχ, Όχι, ρε. δεν είδα καν ότι παίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, ποιος είμαι εγώ? Η άσπρη, το βίο είσαι. Α, το 2, εντάξει. Το έφερες, ρε. Όχι, ρε. Έλα, τώρα. Κοίτα τα μάνα, Σε είδες. θέλω. Έλα, Είμαι καλός τερματοφύλακας. δώσε πάσα! Why? Έτσι θα σου κάνω τάκι. Όταν Θα σου συναντήσεις κάνω εγώ, τάκι. ρε, Θα σου κάνω θα σε τάκι. πάσα, να είδες. Ναι, ωραία πάσα εσύ έβασες. Μη φοβάσαι, θα την πάρω. Μπράβο! Κάνεις, ρε. Εσύ Α, είσαι. όχι, ένα, sorry. Όχι, ρε. Θα ρωτήσω το διάλεξε το κινητό. Ναι. Τι? 79 ευρώ. Πόσο? 79 ευρώ. 79. Ναι. Sorry, Έλα, το sorry. έπρεπε λίγο πιο δυνατό. Λίγο. Καλά, πολύ. Τι λέει καλός. Έλα τώρα! Τι εγώ φταίω. Εσύ φταίς. Τάκλιν! Τάκλιν! Άσε με ρε. Τον έχω. Το βλέπω! Στο πάρε ότι τον Φαουλ, έχω. φαουλ, φαουλ. Αν πως κάτι θα το στήσω. Είπες ρε. Όχι. Θες να παίξεις. Όχι, ρε παιδιά, δεν το ξέρω. Ποιος το έκανε? Μισό λεπτό, έχουμε ακόμα περίπου 10 λεπτάκια. Τι, Offside. Έλα. Μάρα ρε. Τι κάνεις ρε. Σκαφτό. Αλλά λίγο. Άντα από εδώ. Δικό μου. Δεν το δίνω. Θα το βάζει. Ρε. Σου είπα, δεν το δίνω. Τι κάνεις ρε. Ναι. Τι θες. Μη φώναξες. Ρε τι κάνεις. Δεν σου πάσα. Ρε πάνω μου. Αν βοηθήσω να βγάλω ένα παπάκι. Πάω. Αλλά πάντα το λίγο γιατί βγάζει πολλά παράκια. Κατάλαβε. Κόρνερ. Μην άνοιξες, θα το βάλουμε τώρα. Κάνε μια καλή σέντρα. Κάνε μια καλή σέντρα. Εγώ που είμαι. Καλά. Κάνεις. Σέντρα είπες. Ρε σέντρα πιο μακριά εννοούσα. Βόσε. Δεν βγάζει παπάκι. Πρέπει λίγο παραπάνω να το κρατήσεις. Πού ρε θες να το φυλακάς. Ναι ρε καλός είναι. Σίγουρα δεν θες να παίξεις. Πάτα του λίγο πιο πολύ ώρα και θα βγάλει. Δικό μου. Παραέβγαλε. Το βγάζω. Μπράβο ρε τερματοφυλάκα. Α, Παναγιώτη, έλα. Έλα να παίξεις. Δώσε. Έριξε το παπάκι στο περσινό. Μη σου πω ότι ήταν το αυτοκίνητο Mercedes. Μη σου πω ότι ήταν το αυτοκίνητο Mercedes. Τι ήταν? Άντε ουλάκι. Ποιο το ήταν? Δώσε. Όχι. Μάρα τι είναι? Για να κουμπάς το κεφάλι σου τα. Να πάρει καλά και την. Είμαστε πολύ καλοί. Άντε θα έχουμε και πάρτι. Δεν θα πάρουμε. Ναι, μου φαίνεται θα έχουμε και part 4. Και ποτέ δεν θα νικήσουμε. Το κάνω το. Ποτέ. What the fuck! Ποτέ δεν θα νικήσουμε και ποτέ δεν θα χάσουμε. Όχι! Αφού έχουμε χάσει ήδη 3 φορές. 4. Δεν πειράζει. Για καλό είναι. Όλα είναι για καλό. Και το που γεννηθήκαμε δηλαδή είναι καλό. Έλα! Φάτη, όχι ρε. Δεν έβγαλε το τερματοφύλακα. What the fuck είναι αυτό? Την έβγαλες έξω. Πας καλά. Όχι, Πώς θα Come πάω. on, come on, come on, come on. Come on, please. Oh! Thank you. Παρακαλώ. Εδώ είμαι, άμα χρειαστείς βοήθεια, τον καλύπτω. Μαρκάρω.
Έλα. Δεν μαρκάρω κανέναν. Αλλά τέλος πάντων. Φέρε το χώσο. Ρε Φάνο! Τι έκανα. Άσε να το βγάλω. Τι άσε να τον βγάλω. Τι να το βγάλω. Γιατί το έπαιρνες αυτό ρε, εγώ με το ένα. Φόρτισε. Άμα θες παίξει το Minecraft που... Minecraft παίξει, ναι, είναι εδώ. Τα μοίρα μετά. Πώς αν παντήλει. Α, δεν το κατέβασα το βίντεο. Το διάγραψα. Κάτι άλλο. Έχει πολύ... Για κινητό. Fuck. Ωραία, τι κάναμε. Τώρα. Παρέ, ποιοι είστε γράμματα της φυτάκια σας. Έχει πάθει μονή με τα μήνυμα. Ναι. Πάτε λίγο start. Α, Γιουπί, το βάλα. Ναι ρε, εγώ χάρη σε μένα το βάλες. Fuck you. Όχι, έχω πάρει κίτρινη κάρτα, πρόσεχε. Εγώ είμαι το ένα. Πούκα. Τι κάνεις. Κάνε! Το Τάκι έκανα να κάνω. δικιά μου! Πάτε! Όχι. Κάνω κάτι βάλω. Να το βαμίσω το πού. Τι τον έβγαλες ρε. Ναι, εγώ τον έβγαλα. Ρε, μπράβο σου. Εδώ δες το καημένο που σου κοιτάει, δεν το λυπάσαι. Σοφία είναι. Βόσε. Σιγά μην δώσε. Άντε ρε βόσε. Πάρε. Έχεις κίτρινη κάρτα, πρόσεχε. Φέρε! Έλα τώρα! Μπράβο ρε, εσύ φταίς. Τέλος! Έχουμε άλλη μία προσπάθεια. Αλλά ένα παν. Σίγουρα. Ναι, θα το κάνουμε το part. Είτε μαζί, είτε από το τηλέφωνο. Λοιπόν, γεια σας! Και όπως λέμε, κάντε κανένα comment. Βλέπουμε εδώ κάποια replay. Ναι, κάποια replay. Γεια σας!